Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ξεκινάμε ανοίγοντας τα πόδια στο μήκος του ματ. Περπατάμε απαλά τα χέρια και μπαίνουμε στο child pose. Μπορούμε να αφήσουμε μέτωπο ή πηγούνι ή μάγουλο στο ματ. Αναπνέουμε εδώ και αφήνουμε τις σκέψεις να βγουν από το κέντρο του μετώπου μας μέσα στη γη. Αναπνέουμε και χαλαρώνουμε. Κοιτάζουμε απαλά προς τα μπροστά και μεταφέρουμε τη λεκάνη και τους ώμους πάνω από τους καρπούς. Το κεφάλι κοιτάζει προς τα επάνω. Επανερχόμαστε πίσω στην αρχική θέση του παιδιού. Επαναλαμβάνουμε άλλες 2 φορές με την εισπνοή όταν πηγαίνουμε μπροστά μέχρι να ανοίξει το κεφάλι και με την εκπνοή όταν πηγαίνουμε πίσω. Συγχρονίζουμε την κίνηση με την αναπνοή μας, φαίνοντας την προσοχή στο σώμα μας, παρατηρώντας πώς αισθανόμαστε καθώς μετακινούμαστε μέσα στην πόσα. Περπατάμε πίσω τα χέρια μας και γυρνάμε τις παλάμες να κοιτάζουν προς τα πάνω. Χαμηλώνουμε το μέτωπο στο στρώμα σε μια παραλλαγή της τάσης του παιδιού και αφινόμαστε ολοκληρωτικά. Παίρνουμε αναπνοές και αφήνουμε το νευρικό σύστημα να ηρεμήσει. Φέρνουμε τις παλάμες δίπλα από το κεφάλι, σηκωνόμαστε και ερχόμαστε στη θέση του τραπεζιού, ώμοι πάνω από τους καρπούς, γόνατα κάτω από τη λεκάνη. Εισπνέοντας ο κούγκιγας γυρνάει προς τα πάνω, κεφάλι ψηλά και εκπνέοντας πηγούνι στο στέρνο, πλάτη καμπυλώνει. Επαναλαμβάνουμε άλλες 3 φορές το cut and go pose. Συγχρονίζουμε την κίνηση με την αναπνοή στον δικό μας χρόνο. Περπατάμε τα χέρια μπροστά, τεντώνουμε το δεξί πόδι ακουμπώντας τα δάχτυλάκια στο στρώμα. Μετακινούμαστε λίγο μπρος και λίγο πίσω, να νιώσουμε τη γάμπα να τεντώνει. Μένουμε στο κέντρο, σηκώνουμε με την δύναμη του γλουπτού δεξί πόδι και αριστερό χέρι. Κεφάλι κοιτάζει προς τα κάτω. Χαμηλώνουμε πρώτα το χέρι και στη συνέχεια λυγίζουμε το πόδι και το φέρνουμε πάνω από το αριστερό μέχρι να κουμπίσει το γόνατο στο έδαφος. Με τη βοήθεια των χεριών μας μετατοπίζουμε το βάρος μας προς τα πίσω. Σηκώνουμε λίγο τον ποπό, γιώνονται τα ισχυακά μας κοκαλάκια. Μπορούμε εδώ το αριστερό πέλμα να πατάει στο έδαφος εάν μας δυσκολεύει πόσα. Αλλιώς φέρνουμε το ένα γόνατο πάνω από το άλλο. Σηκώνουμε αριστερό χέρι ψηλά, με τη βοήθεια του δεξιού χεριού σπρώχνουμε τον αγκώνα προς τα κάτω και γυρνάει το άλλο χέρι να συναντηθούν τα δαχτυλάκια. Αν δεν συναντιούνται, απλά κρατάμε την μπλούζα μας. Όπου και αν βρισκόμαστε, δείχνουμε σεβασμό στα όρια του σώματός μας. Παίρνουμε εδώ βαθιές αναπνοές. Απολαμβάνουμε όσο μπορούμε αυτό το τέντομα. Ελευθερώνουμε τα χέρια και τα τεινάζουμε. Περπατάμε τα χέρια μπροστά, ξεμπλέκουμε τα πόδια μεταξύ τους και επανερχόμαστε στη θέση του τραπεζιού. Τεντώνουμε το αριστερό πόδι προς τα πίσω, με τα δάχτυλα να κουμπούν και με την ίδια κίνηση από προηγουμένως, μεταφέροντας τους ώμους μας να ξεπερνούν τους καρπούς και πίσω,
τεντώνει η γάμπα, συνεχίσουμε να κάνουμε την ίδια κίνηση, καθόντας το πίσω μέρος του ποδιού μας να τεντώνει και κάνοντας μασάζ στο πέλμα μας, τεντώνοντας τα δαχτυλάκια των ποδιών μας. Σηκώνουμε το αριστερό πόδι και το αντίθετο χέρι. Δυνατό το σώμα, αναπνέουμε, κεφάλι κοιτάζει προς τα κάτω. Κατεβάζουμε το χέρι στο στρώμα, λυγίζουμε το πόδι και το φέρνουμε διαγώνια πίσω από το άλλο. Είμαστε προς τα πίσω, βρίσκουμε τη θέση μας να καθίσουν οι ποποί και οι δύο προς τα κάτω. Σηκώνουμε το χέρι ψηλά και σπρώχνουμε τον αγκώνα να πάει προς τα κάτω. Προσπαθούν τα δαχτυλάκια να συναντηθούν. Είπαμε εδώ μπορούμε απλά να κρατάμε την μπλούζα μας αν δεν συναντιούνται. Κάνουμε βαθιές αναπνοές. Ελευθερώνουμε και τεινάζουμε τα χέρια μας. Ξεμπλέκουμε τα πόδια και φέρνουμε τις πατούσες μαζί στη θέση της πεταλούδας, ανοίγοντας όσο μπορούμε τα ισχύα μας. Σπρώχνουμε τις στέρνες λίγο πιο μπροστά να απομακρυνθούν όσο γίνεται τα πόδια μας από τη βουγονική χώρα και κάνουμε κάμψη το σώμα μπροστά. Απλώνουμε τα χέρια, γυρνάμε τις παλάμες προς τα πάνω και χαλαρώνουμε όσο μπορούμε, αναπνέοντας βαθιά. Χαλαρώνουμε εντελώς. Πολύ βαθιές αναπνοές. Σηκώνουμε τον κορμό προς τα πάνω, ρολάρουμε τους ώμους κυκλικά πάνω και πίσω μακριά από τα αυτιά. Ακουμπάμε τις παλάμες με τα δάχτυλα στραμμένα προς τα εμπρός, λίγο πιο πίσω μας, πιέζοντας τα πέλματα στο έδαφος, σηκώνουμε τη λεκάνη προς τα πάνω σε ανάποδο τραπέζι. Το κεφάλι κοιτάζει ψηλά. Κατεβάζουμε τη λεκάνη, ενεργοποιώντας την κοιλιά και τη φέρνουμε διάμεσα στα χέρια. Με την εισπνοή φλέξη τα πόδια, κεφάλι κοιτάζει ψηλά. Με την εκπνοή μύτες πηγούν στο στέρνο. Συνεχίζουμε. Φέρνουμε τη λεκάνη ψηλά σε ανάποδο τραπέζι, σπρώχνοντας συνεχώς προς τα πάνω με τη δύναμη των γλουτών. Ενεργοποιούμε κοιλιά, κατεβάζουμε λεκάνη, τη φέρνουμε διάμεσα στα χέρια για μια ακόμη επανάληψη. Φλέξ στα πόδια, κεφάλι ψηλά, εισπνοή. Εκπνοή, μύτες στα πόδια πληγούν στο στέρνο. Ανεβάζουμε ξανά τη λεκάνη προς τα πάνω. Αναπνέουμε εδώ, δυνατό το σώμα. Κατεβάσουμε σιγά σιγά λεκάνη διάμεσα στα χέρια. Εισπνοή, φλέξ στα πόδια, κεφάλι ψηλά. Εκπνοή, μύτες στα πόδια πηγούν στο στέρνο. Παίρνουμε τα χέρια με την εισπνοή πάνω από το κεφάλι. Μακραίνει ο κορμός καλά και κατεβαίνουμε με τον οφαλό προς τους μυρούς προς τα κάτω σε Paschimottanasana. Εδώ αν χρειάζεται μπορείς να λυγίσεις λίγο τα γόνατα. Παίρνεις πολύ βαθιές αναπνοές. Και αφήνεις το βάρος του σώματος σου να κάνει όλη τη δουλειά.
εισπνοή τεντώνει η πλάτη και σηκώνουμε τον κορμό πίσω στη θέση του και με τη βοήθεια των χεριών μας περπατάμε και σηκωνόμαστε στις μύτες των ποδιών μπροστά στην κορυφή του μάτ. Φέρνουμε τα χέρια σε θέση να είμαστε και ισορροπούμε σε toe stand. Σηκώνουμε τα χέρια πάνω από το κεφάλι. Βάζουμε δύναμη στα πόδια και σηκωνόμαστε προς τα επάνω, παραμένοντας τις μύτες των ποδιών και τεντώνοντας όλο το σώμα. Φτέρνεις στο έδαφος, χέρια ανοίγουν κυκλικά προς τα κάτω. Έρχομαι στην κορυφή του στρώματος, εισπνοή, σηκώνω χέρια ψηλά, αγκαλιάζω αντίθετον αγκώνα με χέρι και κάμπτω το κορμό προς τα κάτω. Χαλαρώνω το κεφάλι με ναι και όχι. Λυγίζω απαλά τα γόνατα και μετά τα ξανατεντώνω και ταλαντεύω το σώμα μου δεξιά και αριστερά. Αφήνω τα χέρια στο έδαφος και σηκώνω τη σπονδυλική στήλη, σπονδυλάκι, σπονδυλάκι, να έρθω πίσω σε όρθια θέση. Ρολάρω τους ώμους κυκλικά πάνω και κάτω. Μπαίνουμε στη θέση του βουνού, στη Ταντάσανα. Γυρνάμε τις παλάμες να κοιτάζουν μπροστά, δυνατό όλο το σώμα, δυνατά τα γόνατα, η κοιλιά, μακρύς ο κορμός, μακρύς το κεφάλι. Ανοίγουμε τα πόδια λίγο πιο ανοιχτά από τη λεκάνη και τα χέρια κυκλικά προς τα πάνω. Πιάνουμε αριστερό καρπό και κάπτουμε το σώμα δεξιά. Πανερχόμαστε στο κέντρο, αλλάζουμε καρπό, γέρνουμε το σώμα αριστερά. Αισθανόμαστε την έκταση στο πλαϊνό μέρος του σώματος μας. Ερχόμαστε μέση, ανοίγουμε τα χέρια κυκλικά προς τα κάτω. Μπλέκουμε τα δάχτυλα πίσω από την πλάτη. Ανοίγουμε το στήθος, κοιτάζουμε ψηλά και κάνουμε κάμψη προς τα κάτω. Σηκώνουμε τα χέρια μας όσο μπορούμε. Σηκωνόμαστε πίσω προς τα επάνω. Ελευθερώνουμε τα χέρια και γυρνάμε αριστερά και δεξιά εντελώς χαλαρά. Ακολουθούν τη φυσική φορά της κίνησής μας και απελευθερώνουμε κάθε εναπομείνοντα ένταση. Σιγά σιγά σταματάμε την κίνηση και ετοιμαζόμαστε στο κέντρο για ισορροπία. Θα πάμε στη θέση του δέντρου και έχουμε 3 επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι τα δαχτυλάκια του σηκωμένου ποδιού να κουμπούν ελαφριά το έδαφος, χέρια σε θέση προσευχής. Δεύτερη επιλογή, η πατούσα του αριστερού ποδιού να κουμπά στο εσωτερικό της γάμπας. Και τρίτη επιλογή, μόνο εάν το πόδι μπορεί να τοποθετηθεί ψηλά στο εσωτερικό του μυρού και όχι στο γόνατο. Βλέμμα σταθερό σε ένα σημείο, συγκέντρωση στην αναπνοή, διαλέγουμε την επιλογή που μας ταιριάζει σήμερα. Με την εισπνοή οι παλάμες ανεβαίνουν πάνω από το κεφάλι, ανοίγουν όπως τα δέντρα τα κλαδιά τους. Βγαίνουμε από την πόσα, χαλαρώνουμε τα πόδια και ετοιμαζόμαστε για την αντίθετη πλευρά. Σηκώνουμε το δεξί γόνατο και διαλέγουμε την επιλογή που μας ταιριάζει. Ή και πειραματιζόμαστε να δούμε, μιας και η μία πλευρά είναι διαφορετική από την άλλη. Αναπνέουμε εδώ, σταθερή αναπνοή, δυνατό σώμα, χέρια πάνω από το κεφάλι. Ανοίγουν κυκλικά προς τα κάτω με τα δάχτυλα σε Τζίαν Μούντρα. Βγαίνουμε από την πόζα και τεινάζουμε τα χέρια και τα πόδια. Θα θέλαμε να διώξουμε οτιδήποτε θα μας βαραίνει και έχει παραμείνει στο σώμα μας. Ανοίγω τα πόδια
Φέρνω το δεξί χέρι να κουμπίσει το αριστερό μαυτί και τραβάω το κεφάλι να τεντωθεί προς τα δεξιά. Αναπνέω και απολαμβάνω. Ελευθερώνω και κάνω την ίδια κίνηση στην αντίθετη πλευρά. Ελευθερώνω και ξεκινάμε κύκλους στο κεφάλι, απελευθερώνοντας κάθε ένταση από τον αυγένα. Και αντίθετη φορά. Πανερχόμαστε στο κέντρο και ετοιμαζόμαστε να καθίσουμε στην οκλαδοθέση. Κυκλικά ανεβάζουμε τα χέρια πάνω από το κεφάλι, παλάμε μαζί και να είμαστε θερμές ευχαριστίες που είσαι σήμερα εδώ μαζί μου και μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου.